Χρόνια πολλά, καλή χρονιά, γεμάτη με υγεία, ευτυχία και χαρά για τα σπίτια μας. Αγαπητοί μου φίλοι, κυρίες και κύριοι, αγαπητά παιδιά, πέρυσι που αναλάβαμε τα καθήκοντά μας ως νέα διοίκηση, είπαμε ότι κάποια στιγμή πρέπει και ο Δήμος να κάνει κάποιες εκδηλώσεις συλλογικές για ανθρώπους που πραγματικά διακρίνονται μέσα από το Δήμο μας, μέσα από τη ζωή τους και την πόλη μας, όπως την βιώνει ο καθένας, διότι για μας η πόλη δεν είναι τα κτίρια, υποδομές, υπηρεσίες, είναι οι άνθρωποι μας. Δηλαδή όλοι εσείς, οι οικογένειές μας. Και όταν έχουμε διακρίσεις, είτε είναι σε αθλητικό επίπεδο, είτε είναι σε κοινωνικό, είτε είναι σε πολιτιστικό, αλλά πολύ περισσότερο σε εκπαιδευτικό, είμαστε μια τιμημένη πόλη που πρέπει με τη σειρά της να τιμήσει αυτούς που κατάφεραν να πετύχουν στις εισαγωγικές εξετάσεις. Ξέρετε, στην αρχαιότητα ρίχναμε τα τείχη για να αποδεχτούν τους Ολυμπιονίκες. Σήμερα, εμείς ανοίγουμε την πύλη και λέμε μπράβο σε όλους εσάς που ανεβαίνετε ένα επίπεδο και γίνεστε πλέον ακαδημαϊκοί πολίτες. Είναι ένας τίτλος που όταν ολοκληρώσετε την πορεία σας στα γράμματα θα καταλάβετε γιατί είναι τόσο σημαντικός. Θέλω όμως εδώ να πω κάτι. Και θέλω να το πω από την καρδιά μου, όχι ως δήμαρχος, αλλά ως ένας φίλος των παιδιών που πλέον είναι φοιτητές. Θέλω να σας πω ότι έχετε πραγματικά την τύχη να έχετε γεννηθεί σε μια πανέμορφη χώρα. Την ωραιότερη στον κόσμο. Αυτή η πανέμορφη χώρα όμως είναι και παράξενη χώρα. Όπως λέει και το τραγούδι του Αΐνης του Τουλάρη. Είναι παράξενη και το καταλάβετε στην πορεία σας, γιατί έχει τις δικές της λογικές. Που σημαίνει ότι εάν θέλετε να πετύχετε, εάν θέλετε πραγματικά να αξιωθείτε σε ό,τι έχετε επιλέξει να κάνετε, σήμερα κάνετε ένα μεγάλο βήμα, θα πετύχετε όμως και θα τα καταφέρετε μόνο με έναν τρόπο. Με το να κρατάτε άσβεστη τη φλόγα μέσα σας του ονείρου σας. Να γίνετε αυτό που θέλετε εσείς να γίνετε, γιατί εσείς πραγματικά το πιστεύετε. Δεν είναι το πανεπιστήμιο που θα σας δώσει την επιτυχία. Την επιτυχία θα σας τη δώσει η επίμονη, η έτοιμη, η σταθερή δουλειά, αυτή που εσείς πραγματικά με κόπο και αγώνα θα χτίσετε ως καριέρα στο μέλλον. Εσείς και μόνο εσείς είστε αυτοί που θα καθορίσετε την πορεία σας. Μην επιτρέψετε ποτέ σε κανένα σε αυτή τη χώρα να σας πάρει το όνειρο. Μην τολμήσετε να αφήσετε κανένα να αμφισβητήσει αυτό που εσείς θέλετε να χτίσετε. Ακόμα και αν αποτύχετε, να θυμάστε ότι η αποτυχία μερικές φορές είναι καλύτερα από την επιτυχία γιατί μας κάνει σοφότερους, αλλά είναι ένα βήμα που μπορεί να οδηγήσει στην επιτυχία όταν σηκωθείς αφού έχεις γονατίσει. Μην αφήσετε καμία δύναμη σε αυτόν τον τόπο να σας πει ότι δεν είσαστε ικανοί να φτάσετε όσο ψηλά θέλετε να φτάσετε. Θα έχετε πάντοτε τις οικογένειές σας δίπλα σας, θα έχετε τους φίλους σας, θα έχετε τη ζωή σας, αλλά φίλοι μου, πιστέψτε με, δεν είναι τα πτυχία αυτά που κάνουν τη διαφορά, είναι η ψυχή που κουβαλάει ο κάθε άνθρωπος και η απόφασή του να υπηρετήσει την κοινωνία. Να γίνετε επιστήμονες, να γίνετε καλοί ακαδημαϊκοί, να γίνετε επαγγελματίες, αλλά να έχετε πάντοτε στο επίκεντρο της δουλειάς σας και της καρδιάς σας τον άνθρωπο. Κανείς, μα όσο ψηλά και να φτάσει, δεν μπορεί να κάνει τίποτα αν δεν αγαπάει τον διπλανό. Και αυτό θα είναι η μεγαλύτερη υποχρέωσή σας και αυτή είναι η μόνη απέτηση που έχει το ελληνικό και αγγελούπολη από εσάς. Να μας σηκώσετε ακόμα ψηλότερα. Διότι σήμερα μας δώσατε τη χαρά ότι ως τοπική κοινωνία, μέσα από τα σχολεία μας και τους καθηγητές μας και τους δασκάλους μας, που τους ευχαριστώ όλους από αυτό το βήμα, πραγματικά η πόλη σηκώνεται ένα βήμα παραπάνω. Είστε το μέλλον, είστε η επόμενη γενιά που έρχεται στην Ελλάδα, που πρέπει να την κυβερνήσει από όλους τους τομείς και μόνο οι υψηλές απαιτήσεις μπορούν και πρέπει να έχουμε από εσάς. Θέλω αυτό να μείνει στην καρδιά, ότι το όνειρο του κάθε ανθρώπου είναι αυτό που τον οδηγεί. Και κλείνοντας, ας μου επιτραπεί να το πω γιατί έτσι το αισθάνομαι, σήμερα η εκδήλωση είναι αφιερωμένη στα παιδιά, στους φοιτητές μας, αλλά κανονικά πρέπει να είναι αφιερωμένη στους γονείς. Επειδή εδώ μέσα βλέπω πολλούς φίλους μου που ξέρω τι αγώνα δώσαν για να μπορέσουν τα παιδιά τους να περάσουν στο πανεπιστήμιο, μερικοί στερηθήκαν ακόμα και το φαγητό και το λέω με πλήρη επίγνωση για να μπορούν τα παιδιά τους να μπορούν σήμερα να είναι φοιτητές. Θέλω να σας πω ότι είστε πολύ τυχεροί που έχετε αυτούς τους γονείς που μέσα στην Ελλάδα της κρίσης σας βοήθησαν, σας στήριξαν και είστε σήμερα ακαδημαϊκοί πολίτες. Είμαστε υπερήφανοι για όλους σας. Τα παιδιά και τους γονείς.
Καλό ταξίδι, πραγματικά να γυρίσετε από την ακαδημαϊκή σας πορεία, πραγματικά για την πόλη θετικότεροι και άνθρωποι να βελτιώσετε. Σας ευχαριστούμε παιδιά. Να είστε καλά.